Το βλέπετε αυτόν εκεί πίσω. Είναι ο μεγαλοδύναμος θεός Χρόνος. Βλέπετε και την κυρά πλάι του. Είναι η μεγάλη χάρη της θεά Ρέα, η γυναίκα του. Τώρα ο Χρόνος βρίζει τη Ρέα. Θα σε κομματιάσω, μωρή! Θα σε πλήξω! Μεσούλια τράβηξα στο ρακελιό με τέρα στα χόρτα μου! Όσο για μας, θα πείτε τι μας νοιάζουν οι καυγάδες εκεί ψηλά. Αν είστε Έλληνες, θα καταλάβετε! Άμα ο Θεός Χρόνος πρωτόρθε στην Ελλάδα, έμεινε με το στόμα ανοιχτό! Μάνα μου, είναι ο στόχος! Εδώ θα μείνω, για πάντα! Έτσι, ευλογημένο το όνομά του! Απίστηκε Θεός μας, είχαμε ησυχία και τάξη! Τώρα όμως η γυναίκα του έκανε μεγάλο κακό. Κι αυτός απειλεί πως θα φύγει. Συμφωνώ! Δεν αντέχω! Θα πεθάνω! Θα με μεθάνεις εσύ! Δεν σ' αντέχω αλλοκτήνος! Φεύγω και καταστραφώ! Καλύτερα μακριά σου τέρας! Μην τολμήσεις! Ας τον ρίξω στα τάρταρα! Καλύτερα τα τάρταρα από σένα! Όσο για μας, θα ρωτήσετε και με το δίκιο σας. Τι μας νοιάζουν οι καυγάδες εκεί ψηλά! Αν είστε Έλληνες, θα καταλάβετε! Χρόνε μου η δική σου τάξη, θέλουμε να μην αλλάξει και θα σε έχουμε μη βρέξει, μη σου βρέξει, μη σου στάξει. Θα σε ταΐσουμε κρέας ανθρώπινο, νόστιμο, τρυφερό, υγιεινό.